Καλημέρα φίλοι μου, είμαι η Ιωάννα στο κατάστημα της Πραπέλεια. Θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο σήμερα για την ανακύκλωση των ρούχων. Γιατί κατά κύριο λόγο, όταν μιλάμε για επιδιόρθωση ή μεταποίηση ενός ενδύματός μας, ρούχου μας ή οτιδήποτε έχει να κάνει σε σχέση με ύφασμα από ό,τι έχουμε στο σπίτι μας, ο απότερος σκοπός είναι η ανακύκλωση. Δηλαδή να μην φτάνουμε να πετάμε ένα υφασμάτινο ρούχο ή κάτι από το νοικοκυριό μας χωρίς δεύτερη σκέψη. Λοιπόν, έχω συγκεντρώσει κάποια στοιχεία που θα ήθελα να σας πω, κάποια νούμερα, για να καταλάβουμε λίγο το πόσο σημαντικό είναι η ανακύκλωση. Τα νούμερα αυτά φυσικά δεν τα έχω βγάλει από το μυαλό μου, τα έχω πάρει από έρευνες μέσα από το διαδίκτυο, όπου βέβαια ο καθένας μπορεί να μπει στο ίντερνετ και να κάνει την αναζήτησή του και να πάρει πληροφορίες. Απλά λίγο κάποια νούμερα έτσι ενδεικτικά θα σας πω, για να καταλάβετε το πόσο σημαντικό είναι. Λοιπόν, μας λέει το ίντερνετ ότι ο καθένας από εμάς έχει περίπου κατά μέσο όρο 100 ενδύματα στην ντουλάπα του, από τα οποία 1 στα 4 σπάνια ή ποτέ δεν χρησιμοποιεί. Πόσο αλήθεια είναι αυτό? Επίσης, νούμερο 2, το 35% αυτών των ρούχων καταλήγει σε μια ξεχασμένη γωνία της ντουλάπας μας, με αποτέλεσμα μετά από λίγο καιρό να φτάνει στα σκουπίδια. Είναι ένα αρκετό μεγάλο νούμερο. Νούμερο 3. Πάνω από 2.000 ρούχα μας πετιόνται στα σκουπίδια κάθε δευτερόλεπτο παγκοσμίως. Για σκεφτείτε το. Επίσης λέει ότι ο όγκος των ρούχων που καταλήγουν στα σκουπίδια κάθε χρόνο ανέρχεται στα 18,6 εκατομμύρια τόνους. Αν το σκεφτούμε σαν όγκο, 18 εκατομμύρια τόνους, είναι υπερβολικό. Λοιπόν, επίσης, κατά μέσο όρο λέει φοράμε 7 έως 10 φορές ένα ρούχο πριν το πετάξουμε ή το δωρήσουμε σε κάποιο φίλο μας. Λοιπόν, είναι αρκετά μεγάλα όλα αυτά τα νούμερα, με αποτέλεσμα να πρέπει ίσως λίγο οι επόμενες γενιές μας να αρχίσουν να σκέφτονται πολύ πιο σοβαρά την ανακύκλωση από το να πετάξουν ένα ρούχο πολύ εύκολα. Οτιδήποτε έχουμε στο σπίτι μας και έχει να κάνει με ρούχο μας, με μαξιλάρι, με σεντόνι, με κουρτίνα, με πετσέτα, με οτιδήποτε υπάρχει στα σιρτάρια μας και στα μπαούλα μας, είναι σίγουρο ότι μπορούμε να του δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία και η Πραπέλεια έχει αυτό το στόχο και κοιτάει προς τα εκεί, ώστε να ανακυκλώνουμε κάποια πράγματα για να τους δίνουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Γράψτε μου στα σχόλια κατά πόσο κάνετε ανακύκλωση, κατά πόσο καλή σας φαίνεται αυτή η ιδέα και κατά πόσο θα θέλετε να ακολουθήσετε όλο αυτό το σκεπτικό. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλή συνέχεια. Τα φιλιά μου.